άγγελοι τώρα που μπορούν να το κάνουν αυτό, τι ήταν, ένα ήταν και ο Λούσιφερ. Πού τι να κάνει, θα παίξει το Θεό. Και σου λέει, τώρα θα παίξει το Θεό, θα φτιάξει το δικό μου σύμπαν. Και πώ αυτό το σύμπαν, Λούσιφερ, θα στηρίζεται πάνω στην αποκοπή. Άρα το ένα με το άλλο θα πρέπει να φτιάξουν μια αλυσίδα γιατί όλο θα ζει παρασυντικά. Καταλαβες. Επομένως θα φτιάξουν ένα σύμπαν λοιπόν και θα ζει παρασυντικά. Και μέσα στο μεγάλο αυτό πράγμα που σας είπα τώρα λοιπόν, στην εκδήλωση, το μεγάλο συμπαντικό πείραμα που έχει κάνει ο Θεός το όλο, ξεκίνησε ένα άλλο πείραμα του Λούσιφερ. Που στα σημεία αποκοπής βέβαια, έτσι. Όχι σε σημεία, έχει συμβολικότητα. Όχι πιο πάνω στα αιώνια. Φανταστείτε λοιπόν, στα σημεία της αποκοπής ήρθε ο Λούσιφερ λοιπόν σαν αρχάγγελος και λέει: Κοιτάξτε, θα παίξω εγώ το Θεό. Γιατί εγώ θα είμαι ο στατικός συμμεθυσμός. Ο Λούσιφερ, ο αίος φόρος. Αυτός που έχει το φως μέσα του και δεν τα αφήνει να φύγει. Αυτός που αποθηκεύει και δεν ρέει. Αυτός που θέλει να φτιάξει ατομικότητα και να γίνει Θεός στη θέση του Θεού. Τι είναι αυτοί, οι επιστήμονες, οι ελίτ, ο Λούσιφερ, που θέλουμε να φτιάξουμε δικά μας υβρίδια, δικούς μας ανθρώπους, να πειράξουμε τη φύση, να κάνουμε αυτά γιατί θα το παίξουμε ΔΕΗ. Γι' αυτό λέμε μόνο ο Θεός δημιουργεί όλα τα άλλα υβρίδια. Γιατί, ό,τι δημιουργεί ο Θεός, συσσαγωγικά όταν βγαίνει από το τέλειο, θα βγει τέλειο. Ό,τι βγαίνει από την πολικότητα, δεν μπορεί να είναι τέλειο ποτέ. Κατάλαβες γιατί λέμε ύβρις. Από αυτή την έννοια λέει ο Λούσιφερ κάνει κάτι κακό. Όμως όλοι αγαπήσαμε το πείραμα του Λούσιφερ γιατί μας αναβαθμίζει ακόμα περισσότερο. Να ξεχάσουμε τον εαυτό μας, να μπούμε στην τελειότητα, να νομίζουμε ότι πεθαίνουμε και μετά να νικήσουμε μέσα μας τον Λούσιφερ. Μέσα μας να νικήσουμε τον προσωπικό μας Λούσιφερ και να βγούμε δυνατότεροι. Πώς θα γίνει αυτό στα μάτια, μέσα στο μεγάλο πείραμα έγινε του Λούσιφερ, μην το ξεχνάτε, μέσα στο μεγάλο πείραμα της εκδήλωσης έγινε του Λούσιφερ. Άρα όλα τα όντα που είναι μέσα στη Λουσιφεριανή κατάσταση στο πείραμα αυτό είναι συνδεδεμένα. Και εκεί έρχεται ο μύθος της Αριάδνης. Αυτός είναι ο μύθος της Αριάδνης. Είναι πραγματικά η Αριάδνη, είναι η ψυχή μας, είναι αυτό που μας περιμένει, είναι η πηγή. Και μας έδωσε το μύθο. Και εμείς έχουμε το μύθο και τι κάνουμε. Το μόνο που μας πρέπει να κάνουμε αφού νικήσουμε το μηνόταυρο, το Λούσιφερ, το εγώ μας, όλη την άρνηση, το υβριαδικό, την ύβρις, τι να κάνουμε. Να αρχίσουμε να τραβάμε το νήμα το ψυχικό. Γιατί άλλως δεν μπορούμε ακόμα το λαβύρινθο. Να αρχίσουμε λοιπόν να τραβάμε το νήμα που έχουμε όλοι. Γιατί δεν μπορεί να σε βάλει κάποιος σε ένα πρόβλημα χωρίς να στη λύση. Συμπαντικά λοιπόν, όσο και εσωτερικά μέσα μας, ο μύθος της Αριάδνης είναι αυτή η χορδή, θα λέγαμε, που έχει φύγει με ένα σκηνί να πας να παίξεις εδώ πέρα να χαθείς, αλλά στην επιστροφή θα τραβήξεις το σκηνί για να ξανανεύεις. Καταλαβαίνεις. Αυτό είναι ο μύθος της Αριάδνης λοιπόν και το τραβάμε πίσω-πίσω, όσοι έχουν νικήσει όμως το Μινόταυρο. Καταλαβαίνεις, γιατί γι' αυτό πήγαμε, για να νικήσουμε το Μινόταυρο. Άλλωστε δεν μπορούμε να βγούμε από το λαβύρινθο, πρέπει να σκοτώσουμε το τέρας. Ποιο τέρας? Το προσωπικό μας Λούσιφερ, το προσωπικό μας εγγυμναστή, το προσωπικό μας διάβολο που μας διαβάλλει, τα προσωπικά μας εγώ, το προσωπικό μας κατώτερο εαυτό, την αμνησία. Κατάλαβες τι να σου πω.